Οκ, τέλεια. Καλησπέρα σε όλους και πάλι. Είμαι έτοιμη. Μόλις με κάνεις presenter να πω εγώ ότι είμαι η Άννα Σιδηροπούλου. Για όσους δεν με ξέρετε, καλώς ορίζω τους νέους μας συνεργάτες. Μάλλον για να είστε τέτοια ώρα εδώ, είστε δεσμευμένοι. Οπότε έχετε άμεση σχέση με την δέσμευση για την οποία θα μιλήσω εγώ σήμερα. Να σας πω λοιπόν ότι εγώ δεσμεύτηκα πολλές φορές στη ζωή μου. Η πρώτη δέσμευση ξεκίνησε όταν ήμουν νέα, δεσμεύτηκα, παντρεύτηκα, δεσμεύτηκα μετά, έκανα παιδιά, άρα δεσμεύτηκα με τα παιδιά μου. Μετά δεσμεύτηκα, πήρα ένα σκύλο, που αυτό είναι δέσμευση. Και μετά δεσμεύτηκα στη δουλειά μου να είμαι εκεί, να είμαι αφοσιωμένη κλπ. Μετά είδα το σεμινάριο Internet Marketing του Στάση του Καρυπίδη. Το affiliate marketing με εγωίτευσε και αφού είδα το σεμινάριο και το σκέφτηκα, το ξανασκέφτηκα, δεσμεύτηκα να ξεκινήσω και μάλιστα δεσμεύτηκα να ξεκινήσω με το 1000 πακέτο και το ετήσιο έκανα τότε γιατί έπρεπε να δώσω χρόνο στον εαυτό μου για να δει ποιος είναι ο χώρος, να το δοκιμάσει και στη συνέχεια να κάνει τα βήματα που θα του πούν. Επομένως η δέσμευση είναι ένα κομμάτι που καταρχήν είσαι εσύ με τον εαυτό σου. Πρέπει να κάνεις μια συμφωνία με αυτόν. Πρέπει να τα βρεις πρώτα μαζί του και μετά να συνεχίσεις. Είναι η εσωτερική συμφωνία λοιπόν που κάνει ένας άνθρωπος με τον εαυτό του προκειμένου να ακολουθήσει μια διαδικασία και να πετύχει τους στόχους του, τους στόχους που έχει θέσει. Άρα λοιπόν η δέσμευση αποτελεί το θεμέλιο του σκοπού μας. Έχουμε έναν σκοπό. Θέλουμε να πάμε προς την επιτυχία, οποιαδήποτε επιτυχία είναι αυτή. Μερικές φορές η επιτυχία είναι διαφορετική για κάθε άνθρωπο. Μπορεί εγώ να θεωρώ επιτυχία κάτι το οποίο δεν το θεωρεί κάποιος άλλος. Επομένως, το μόνο σίγουρο είναι ότι αποτελεί θεμέλιο του σκοπού που έχει ο καθένας μας. Θα σας πω ότι είναι δέσμευση για μένα. Είναι το κίνητρο για να πας παρακάτω. Είναι η υπόσχεση που δίνουμε στον εαυτό μας για να γίνουμε η καλύτερη εκδοχή του. Είναι η μπουνιά που αποφασίζεις να δώσεις σε όσα σε φοβίζουν και δεν σε αφήνουν να προχωρήσεις. Αλλά δεν είναι μόνο μια απόφαση. Δηλαδή η δέσμευση δεν είναι αποφασίζω, δεσμεύομαι και τελικά επιτυγχάνω. Είναι μια σειρά αποφάσεων όπου εκεί πρέπει να σκεφτούμε, να το σκεφτούμε, να το αποφασίσουμε, να δεσμευτούμε ότι αυτό που σκεφτήκαμε και αποφασίσαμε θα το κάνουμε, να μείνουμε εστιασμένοι σε αυτό το σκοπό και στη συνέχεια η επιτυχία είναι σχεδόν δεδομένο να έρθει. Αργά ή γρήγορα. Το θέμα είναι να είσαι δεσμευμένος και να είσαι focus σε αυτό που έχεις αποφασίσει να κάνεις. Άρα λοιπόν, ο δρόμος προς την επιτυχία αρχίζει από τη δέσμευση. Πηγαίνεις σταθερά βήματα και στη συνέχεια, αφού ο στόχος σου γίνεται κομμάτια και το κάνεις βήμα-βήμα, πηγαίνεις προς τα εκεί, εκεί είναι ο δρόμος που πραγματικά σε πηγαίνει προς την επιτυχία. Είναι το όπλο για να νικήσεις το φόβο της αποτυχίας. Πάρα πολύ φοβόμαστε την αποτυχία. Και εγώ τη φοβόμουν. Φοβάσαι να αποτύχεις. Αλλά αυτό που έχουμε διδαχτεί και έχουμε μάθει σε αυτή τη δουλειά που είμαστε εδώ και πόσο καιρό, άλλος λίγο καιρό, άλλος λίγα χρόνια, άλλος πολλά, μάθαμε ότι μέσα από την αποτυχία έρχεται τελικά η επιτυχία. Οπότε, αν δεσμευτείς, αν εστιάσεις, το σίγουρο είναι ότι την αποτυχία τελικά και θα την νιώσεις, αλλά θα ξεπεράσεις το φόβο που έχεις, έχοντας στο μυαλό σου μόνο και μόνο το στόχο σου. Δέσμευση και επιτυχία. Η δέσμευση σε προκαλεί να κάνεις την ερώτηση στον εαυτό σου αν άξιζε όταν πετύχεις το στόχο σου. Δεσμεύεσαι. Όταν λοιπόν φτάσεις στο στόχο σου, γυρνάς πίσω και λες άξιζε. Ναι, άξιζε. Άξιζε γιατί όταν πετυχαίνεις το στόχο σου καταλαβαίνεις ότι δεν έχει σημασία πώς έχεις περάσει, αλλά το αποτέλεσμα που έχεις φέρει. Η δέσμευση είναι μια διαδικασία που ξεκινάει από την ώρα που ανοίγεις τα μάτια στο πρωί και αποφασίζεις να σηκωθείς. Ξυπνάς και σηκώνεσαι.
Πρέπει ήδη όμως να έχεις σχεδιάσει από την προηγούμενη μέρα τι θα κάνεις, ώστε να μην χάσεις χρόνο και να προχωρήσεις κατευθείαν να κάνεις το πρόγραμμά σου. Άρα λοιπόν ανοίγεις τα μάτια σου, είσαι δεσμευμένος και πας προς το στόχο σου. Όταν δεσμευόμαστε σε κάτι, δίνουμε το μυαλό μας, δίνουμε το σώμα μας, δίνουμε την ψυχή μας και γινόμαστε δημιουργικοί και καινοτόμοι. Δεν μπορεί κανείς να φανταστεί τι πρόκειται να σκεφτεί όταν δεσμεύεται να κάνει κάτι, πόσους τρόπους μπορεί να βρει για να το πετύχει. Και μάλιστα και στη δική μας δουλειά έχουμε μάθει ότι όταν δεσμευόμαστε να κάνουμε κάτι, αυτό που γυρίζει στο μυαλό μας, το μυαλό μας γυρίζει με 1000 στροφές. Δηλαδή, μπορεί να σκεφτείς να κάνεις πράγματα καινοτόμα, να σκεφτείς να γίνεις πιο δημιουργικός, να σκεφτείς ότι και γίνεται και με αυτόν τον τρόπο και μπορώ να το κάνω και έτσι. Αν συμβουλευτείς βέβαια και τους ανθρώπους που έχεις δίπλα σου, αυτούς που εμπιστεύεσαι, γιατί η εμπιστοσύνη είναι μέρος της δέσμευσης και αυτή, τότε μπορεί να κάνεις απίστευτα πράγματα που ούτε καν μπορείς να φανταστείς ότι θα τα είχες σκεφτεί πριν να δεσμευτείς να κάνεις κάτι. Η δέσμευση είναι όπως δεσμεύεσαι για να μοιραστείς τη ζωή σου με κάποιον. Γιατί όταν μοιράζεσαι τη ζωή σου με κάποιον, τότε έχεις αποφασίσει ότι θα είσαι μαζί και στα εύκολα και στα δύσκολα. Σε οποιοδήποτε επίπεδο. Γιατί δεν είναι όλα όμορφα, δεν είναι όλα δύσκολα, όλα είναι μια το ένα, μια το άλλο. Οπότε δεσμεύεσαι μαζί στα εύκολα και στα δύσκολα και αν πετύχεις και αντέξεις το χρόνο, τότε τα καλύτερα έρχονται. Το ξέρουμε αυτό. Παρόλο όμως που γνωρίζουμε ότι η δέσμευση είναι κάτι το οποίο κάνεις τη συμφωνία με τον εαυτό σου κλπ. Και ότι είναι πολύ ωραίο πράγμα να δεσμευτείς για να κάνεις πράγματα, έρευνες έδειξαν ότι μόνο το 10% είναι δεσμευμένοι να πετύχουν τους στόχους στη ζωή τους. Το υπόλοιπο 90% τι κάνει? Λοιπόν, οι υπόλοιποι που ανήκουν στο 90% επιθυμούν, θα ήθελα επιθυμώ να κάνω αυτό. Πολύ ωραία. Ελπίζω ότι θα πάω πάρα πολύ καλά. Εύχομαι, Παναγιά μου, να έρθουν καλά τα πράγματα και να πιάσω το στόχο μου. Νομίζω ότι θα τον πιάσω μωρέ το στόχο μου, εντάξει, οκ. Θέλω να τον πιάσω το στόχο. Αχ, τι ωραία που ονειρεύομαι και πιάνω τελικά το στόχο μου. Αυτό κάνουν το 90%. Δηλαδή εύχονται και κάνουν ό,τι τύχει. Ωραία, έκανα αυτό, έκανα εκείνο, νομίζουν δηλαδή ότι κάνουν κάτι. Κάνω ό,τι με βολεύει. Δηλαδή, δεσμεύτηκα, αλλά εντάξει μωρέ, τώρα δεν με βολεύει αυτό, θα πάω και μια βόλτα. Δεν με βολεύει το πρόγραμμα, θα πάω και εκεί και ξεφεύγω από το στόχο μου. Επίσης πιστεύω ότι ακούω. Ωραία, γίνονται όλοι ειδικοί και σε κάποια στιγμή αρχίζεις και ακούς αυτούς που είναι άσχετοι με αυτό που εσύ θες να πετύχεις, γιατί αυτό είναι προσωπική σου υπόθεση, και αρχίζεις και τους ακούς. Και φεύγεις από το στόχο σου. Και αρχίζεις και κάνεις υποθέσεις. Λοιπόν, και πιστεύεις ότι ακούς, δεν δουλεύει αυτό, δεν κάνει αυτό για σένα, δεν πιστεύω ότι θα το πετύχεις και αρχίζεις έτσι, χάνεις την πίστη και στον εαυτό σου, οπότε πάει η δέσμευση. Κάπου αλλού βρίσκεται που την έχουμε χάσει. Επίσης δεν κάνουν πράξη αυτά που υποσχέθηκαν. Είπα κάτι, το υποσχέθηκα στον εαυτό μου, αλλά τελικά δεν. Έχω δικαιολογίες. Ωραία, όταν εύχομαι και έχω δικαιολογίες, δηλαδή τύπου, εντάξει ρε παιδί μου, εγώ είπα ότι θα το κάνω, αλλά τελικά δεν θα μπορέσω γιατί δεν μου βγαίνει και δεν μου ταιριάζει και... Τι λες, δεσμεύτηκες. Γιατί δικαιολογείσαι? Γιατί πρώτα δικαιολογείσαι τον εαυτό σου, μετά λες ψέματα στον εαυτό σου, φυσικά εννοείται, θυματοποιείσαι σε αρνητικές καταστάσεις, σκέφτεσαι πράγματα και άμα γίνει έτσι και άμα γίνει αλλιώς και τι θα πούνε και πώς θα το σκεφτούν και γενικά βάζεις τρικλοποδιές στον εαυτό σου ευχόμενος να κάνει κάτι ενώ πριν είχες δεσμευτεί. Άρα λοιπόν τι σημαίνει δεσμεύομαι?
Δεσμεύομαι σημαίνει αναλαμβάνω. Ανέλαβα κάτι και πρέπει να το κάνω. Βρέξει, χιονίσει, είμαι άρρωστος, δεν είμαι. Θέλω να κοιμηθώ το πρωί, αλλά πρέπει να το κάνω. Θα σηκωθώ να το κάνω. Υπόσχομαι ότι το κάνω. Έχω δώσει υπόσχεση. Η υπόσχεση είναι σημαντικό για κάποιους οι οποίοι τη λαμβάνουν σοβαρά υπόψη. Εστιάζω. Εστιάζω σημαίνει έχω αυτόν τον στόχο και δεν με κουνάς από εκεί μέχρι να το πετύχω. Ακολουθώ πιστά το πλάνο που έκανα. Τι σημαίνει? Έκανα ένα πλάνο με τον upline μου. Okay. Έκανα ένα πλάνο με την οικογένειά μου να πάμε κάπου. Δεσμευτήκαμε ότι θα το κάνουμε αυτό. Και τελικά ξεφεύγουμε. Όχι. Όταν δεσμεύεσαι να μην ξεφύγεις. Ξεβολεύομαι, ναι. Ξεβολεύομαι. Βγαίνω από την ζώνη της βολής μου. Ξεβολεύομαι, ξεκουνιέμαι. Δεν κάνω πράγματα τα οποία είναι τόσο άνετα για μένα. Είναι άβολα, αλλά ξέρω ότι αυτά τα άβολα πράγματα θα με πάνε εκεί. Γιατί κάποιος μου το είπε, μάλλον αυτός που μου το είπε κάτι ήξερε. Και δεν σταματάω μέχρι να πετύχω. Δεν σταματάω. Τώρα τι σημαίνει στη δική μας επιχείρηση δέσμευση? Ξεκινάω με σωστή νοοτροπία και επαγγελματισμό. Έχω ανοίξει τη δική μου επιχείρηση. Θέλω να πάει καλά, αλλά για να πάει καλά πρέπει εγώ να έχω σωστή νοοτροπία, επαγγελματισμό. Όταν λέω κάτι θα το κάνω, να το κάνω. Κάνω συμβουλευτική και δεσμεύομαι για αυτά που πρέπει να πετύχω. Μιλάω με τον upline μου. Με ποιον θα μιλήσω? Με αυτόν που πέτυχε θα μιλήσω. Δεν θα μιλήσω με τη γειτόνισσα. Δεν θα μιλήσω με τον ανεψιό που είδε κάτι παρόμοιο πριν από λίγο καιρό. Δεν θα μιλήσω με άσχετους ανθρώπους. Θα μιλήσω με αυτούς, θα κάνω συμβουλευτική με αυτούς τους ανθρώπους που πέτυχαν και στη συνέχεια θα κάνω αυτό που πρέπει. Θα συμμετέχω σε εκπαιδεύσεις. Πού πας χωρίς εκπαίδευση? Δεν θα πρέπει να ξέρεις τι έχουν κάνει οι άλλοι, να ξέρεις πώς θα μιλήσεις, να ξέρεις πώς θα διαχειριστείς μία κατάσταση και δεν θα πρέπει να εκπαιδευτείς για να τα μάθεις όλα αυτά. Πώς θα βγεις έξω να μιλήσεις με ανθρώπους εάν πρώτα δεν έχεις εκπαιδευτεί ο ίδιος σου? Πώς θα αναπαράγεις τον εαυτό σου που λέμε στη δική μας την επιχείρηση εάν εσύ πρώτα δεν είσαι εντάξει με τον εαυτό σου? Συμμετέχω στα BBS. Βέβαια. Φυσικά και συμμετέχω. Όπου είναι η εταιρεία είμαι και εγώ. Γιατί εγώ είμαι μέρος της εταιρείας, μέρος της επιχείρησης. Είμαι μια επιχείρηση που πρέπει να πάω μπροστά. Πώς θα πάω μπροστά εάν δεν φέρω κι άλλους να δουν την ιδέα, να δουν τι κάνουμε και γιατί όχι να γίνουν συνεργάτες? Πώς θα πάω μπροστά εάν δεν συμμετέχω σε εκδηλώσεις της εταιρείας? Πώς θα πάω μπροστά εάν δεν συμμετέχω σε συνέδρια? Τα συνέδρια είναι η δύναμή μας. Αν εγώ δεν πάω στο συνέδριο, δεν μπορώ να περιμένω να έχω αποτελέσματα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν πέτυχε κανείς χωρίς να πηγαίνει σε συνέδρια. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Άρα πηγαίνω, είμαι εκεί που πρέπει να είμαι. Δεν έχω δικαιολογίες. Δεν έχω δικαιολογίες γιατί, θα σας πω για μένα ένα παράδειγμα. Από την ώρα που ξεκίνησα σε αυτή την επιχείρηση, δεσμεύτηκα ότι θα πηγαίνω, θα είμαι εκεί που πρέπει να είμαι, θα είμαι στις εκδηλώσεις, θα είμαι στα συνέδρια, βρέξει χιονίσει. Μεγάλη κουβέντα, ναι. Παλιότερα, για να μιλήσουμε λίγο και για μένα, είχα συνεργαστεί με μια εταιρεία πάλι έτσι με δικτύωση. Είχα 3 μωρά τότε. Το συνέδριο για μένα ήταν το must. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση, δεν μπορούσα να φανταστώ, δεν υπήρχε στο μυαλό μου ότι εγώ δεν θα βρεθώ σε συνέδριο. Δεν μπορείς να πας, παιδιά, δεν πας μπροστά. Φρόντιζα τα μωρά μου να τα δώσω στη σκουνιά, να βρω τρόπο να τα αφήσω κάπου. Έψαχνα να το βρω πριν. Δεν το ψάχνεις τελευταία ώρα αυτό. Το κανονίζεις στο πρόγραμμά σου και λες ότι εγώ πρέπει να είμαι εκεί. Τέλος. Δεν είναι. Το πράγμα που διαπραγματεύουμε στα συνέδρια είναι τα διαλύματα. Διότι εγώ προσωπικά έχω δεσμευτεί ότι θα είμαι εκεί και δεν θα χάσω καμία ομιλία. Μόνο για ώρα ανάγκη σηκωνόμαστε. Είμαστε εκεί και βλέπουμε. Γιατί μαθαίνουμε. Γιατί ακούμε, γιατί αυτά που ακούμε μας εμπνέουν και μας δίνουν τη δύναμη, γεμίζουμε τις μπαταρίες μας και προχωράμε και συνεχίζουμε.
Γιατί είναι πώς είναι η σεζόν σε σειρές που βλέπουμε. Κάθε σεζόν της εταιρείας ξεκινάει μετά από ένα συνέδριο. Λοιπόν, τώρα πριν από λίγο καιρό είχαμε συνέδριο. Ξεκίνησε μια νέα σεζόν. Έχει τα πρόμο που έδωσε, τα πίστευτα, και τι κάνουμε? Δεσμευόμαστε ότι θα προσπαθήσουμε να τα πιάσουμε. Αυτό κάνουμε. Και φυσικά δεν χάνω hardcore training. Εκπαίδευση. Θέλω να πάω την επιχείρηση μου μπροστά. Ναι, θα την πάω. Πώς θα την πας? Θα μάθεις. Από αυτούς που ξέρουν. Από αυτούς που έχουν αποτελέσματα. Δεν θα πω περισσότερα για το hardcore συνέδριο. Θα σας πω ένα πράγμα. Χωρίς hardcore και συνέδριο δεν πας πουθενά. Άρα δεσμεύσου όποιος είναι καινούριος να μην βάλει καν στο μυαλό του ότι δεν θα είναι σε κάποια από αυτές τις εκδηλώσεις, γιατί πολύ απλά θα είναι σαν να βάζει μια τρικλοποδιά στον ίδιο τον εαυτό. Για να πετύχω σίγουρα χρειάζεται να δουλεύω καθημερινά, όπως στην καθημερινή μου ζωή, στην καθημερινή μου δουλειά, part-time αλλά επαγγελματικά, εντάξει. Παρουσιάζω το πλάνο, το επικοινωνώ με πελάτες, με υποψήφιους συνεργάτες, να δουν την παρουσία σε ένα webinar. Καλό κόσμο. Όποιους ξέρω, τα webinar είναι εργαλεία για μας, όπως είναι και τα σεμινάρια. Ένα εργαλείο το οποίο δεν έχει και έξοδα για κάποιους οι οποίοι θέλουν να κάνουν πράγματα, είναι μια ευκαιρία να δουν, να δουν μια ματιά, να πάρουν με μια γεύση για το τι κάνουμε. Στη συνέχεια όποιος θέλει να το κάνει βλέπει και το σεμινάριο. Άρα επομένως θα προτείνουμε είτε σεμινάρια είτε webinar, φροντίζουμε να έχουμε κόσμο μαζί μας, να δει, γιατί είμαστε και καλοί άνθρωποι, γιατί τα καλύτερα τα μοιραζόμαστε. Τις εκπτώσεις τώρα, γιατί να μην τις μοιραστούμε με τους ανθρώπους μας? Γιατί να μην ξέρει εμένα η θεία μου, η αδερφή μου, η κουνιάδα μου, οι δικοί μου οι άνθρωποι, γιατί να μην ξέρουν ότι εμείς ψωνίζουμε με εκπτώσεις? Είμαστε κακοί άνθρωποι που λέει και ο Στάθης ο Καρυπίδης. Δεν είμαστε κακοί άνθρωποι. Πρέπει να τους το πούμε όμως αυτό. Πρέπει να δώσουμε την ευκαιρία να το δουν. Η απόφαση δική τους. Εμείς το χρέος μας θα το κάνουμε. Θα τους πάρουμε από το χεράκι και θα τους πούμε έλα εδώ, δώσε ένα 30 λεπτό, 40 λεπτό την Τρίτη να δεις τι κάνουμε. Έλα να δεις. Έλα να δεις πώς μπορείς εσύ να βγάλεις χρήματα. Έλα να δεις πώς μπορείς να πάρεις εκπτώσεις. Πρέπει πρώτα όμως να το πιστεύουμε εμείς. Άρα πρέπει πρώτα εμείς να είμαστε καταναλωτές. Πρέπει πρώτα εμείς να χρησιμοποιούμε τα εργαλεία και στη συνέχεια να μπορούμε με σιγουριά πια να τα προτείνουμε και στους άλλους ανθρώπους. Βοηθάμε τους συνεργάτες στα τεχνικά σημεία της δουλειάς. Όποιος θέλει βοήθεια, είμαστε εδώ. Εντάξει. Δηλαδή, δεν βρήκες εμένα, θα βρεις τον upline μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρεις άνθρωπο στη γραμμή αναδοχής να σε βοηθήσει όταν το χρειάζεσαι. Είναι έτσι δομημένο το σύστημά μας, ώστε όλοι όσοι θέλουν βοήθεια και τη ζητούν, άλλο τη θέλω και άλλο τη ζητώ. Αν δεν ζητήσεις βοήθεια, δεν μπορεί ο upline σου να μαντέψει τι μπορεί να σου χρειάζεται. Είμαστε κάποιοι upline οι οποίοι το δίνουμε απλόχερα αυτό που θα μας ζητήσεις. Αλλά και εγώ παίρνω απλόχερα τη βοήθεια από τους upline μου όταν τη ζητήσω. Άρα λοιπόν ζητάμε και βοηθάμε τους συνεργάτες μας. Ζητάμε βοήθεια και βοηθούμε ανάλογα τους συνεργάτες μας. Και φυσικά παρέχω συμβουλευτική υποστήριξη στην ομάδα μου. Αν χρειαστεί κάτι, εμείς που θα είμαστε? Εμείς είμαστε επιχείρηση, μεγαλώνει η επιχείρησή μας, αν μεγαλώσει και η επιχείρηση των ανθρώπων οι οποίοι είναι μαζί μας. Η ομάδα μας μας βοηθάει και τη βοηθάμε. Αυτό είναι το ρεζουμέ της υπόθεσης. Πολύ σημαντικό. Δεν ξεχνώ ότι οι upline συνεργάτες μου δίνουν χρόνο σε μένα και η δέσμευση αποτελεί τον θεμέλιο λίθο της συνεργασίας μας. Εγώ θα σε βοηθήσω, αλλά και εσύ θα δεσμευτείς ότι θα κάνεις πράγματα. Γιατί σου δίνω το χρόνο μου. Πρέπει λοιπόν να σεβόμαστε τον χρόνο των upline μας. Όταν μπορούν, ξέρουμε ότι θα μας βοηθήσουν. Δεν είμαστε και πολύ ανυπόμονοι, ok. Κάποιες φορές γινόμαστε ανυπόμονοι για να μάθουμε πράγματα, αλλά μην ξεχνάμε ποτέ ότι πρέπει να δεσμευτούμε απέναντί τους. Γιατί όταν ξεκινάς μια συνεργασία, είναι πολύ σημαντικό να έχεις ειλικρίνεια. Να είσαι ειλικρινής και να πεις ότι αυτό που είπαμε θα το κάνουμε. Οκ, θα το κάνουμε. Και έτσι λοιπόν η συνεργασία πάει μια χαρά και είμαστε και χαρούμενοι όλοι που δουλεύουμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας όταν δουλεύουμε. Άρα λοιπόν δεσμευόμαστε και στους upline μας.
Εσύ τώρα γιατί είσαι εδώ, αναρωτηθηκές. Καταρχήν το τι είσαι εδώ σήμερα. 10 και 20 το βράδυ, τρίτη μέρα, σίγουρα δεν είχες να κάνεις κάτι ή σίγουρα θα είχες να κάνεις κάτι καλύτερο, θα υπήρχε κάτι καλύτερο που πιθανόν να σου πρότειναν, όμως είσαι εδώ γιατί έχεις δεσμευτεί. Άρα συγχαρητήρια σε όλους όσοι είστε σήμερα εδώ μαζί μας, είστε δεσμευμένοι και έχετε ξεκινήσει τη δική σας online επιχείρηση. Είστε εδώ σίγουρα και είμαστε εδώ γιατί δεν συμβιβαζόμαστε με την καθημερινότητα και με όλα αυτά που μας σερβίρουν. Δεν συμβιβαζόμαστε με μια συμβατική δουλειά, αλλιώς ο καθένας θα έκανε άλλο πράγμα. Ανοίξαμε την επιχείρησή μας και είμαστε εδώ. Και είσαι εδώ γιατί έχεις ένα στόχο που αυτός ο στόχος σε οδηγεί στα όνειρά σου. Τα όνειρα, που το λέμε και το ξαναλέμε, είναι η κινητήριος δύναμη για να κάνουμε και να συνεχίζουμε. Και το όνειρο του κάθε ένα είναι διαφορετικό. Μπορεί εγώ να πάω ταξίδια, αλλά εσένα να μην σου αρέσει. Ο καθένας έχει το δικό του όνειρο. Αλλά ξέρετε σίγουρα, για να είσαστε εδώ, ότι μάλλον κάτι είδατε, κάτι καταλάβατε και μάλλον το όχημα που θα σας πάει στο όνειρό σας και στο δρόμο που εσείς θέλετε να πάτε και να φτάσετε εκεί που θέλετε να φτάσετε, το όχημα λέγεται OGI και είναι η επιχείρηση που έχεις αποφασίσει να χτίσεις. Οπότε μη φοβάσαι να δεσμευτείς. Είχα ακούσει στα πρώτα μου συνέδρια, στόχευσε λέει στο φεγγάρι και αν δεν το φτάσεις, θα βρεθείς ανάμεσα στα αστέρια. Βάλτε στόχους, να βάλουμε στόχους. Βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Παλιότερα δεν τολμούσα να ονειρευτώ πολλά πράγματα. Ήμουνα έτσι πολύ χαμηλά. Μην το κάνετε. Έχω καταλάβει ότι όσο πιο μεγάλα όνειρα έχεις, τόσο πιο μεγάλες προσδοκίες έχεις από τον εαυτό σου και πιο πολύ δύναμη βάζεις και κουράγιο και υπομονή και δίνεις την ενέργειά σου περισσότερο όταν το όνειρό σου είναι μεγάλο. Αν είναι μικρό, είναι φτωχό, δεν λέει. Οπότε στόχευσε το φεγγάρι. Αυτό που μου λένε, το λέω και για μένα να το πω κι εγώ. Δεσμεύσου από σήμερα και σε λίγους μήνες ο τωρινός σου εαυτός θα είναι περήφανος για όλα όσα θα έχεις πετύχει. Είναι σίγουρο αυτό. Είναι σίγουρο και η ομάδα σου θα είμαστε εδώ να σε χειροκροτήσουμε και αυτό είναι δέσμευση. Αυτά είχα να σας πω για τη δέσμευση. Πιστεύω να σας βοήθησα με τον τρόπο που σκέφτεστε. Εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία, να βάζετε στόχους, να βάζουμε στόχους, έχουμε ανθρώπους να μας βοηθήσουν, οπότε θα σας καληνυχτήσω με το στόχευσε στο φεγγάρι και θα βρεθείς ανάμεσα στα αστέρια. Από μένα, ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.